Έκθεση βόμβα με ισχύ πολλών μεγατόνων εξέδωσε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, στην οποία και αναφέρει ότι οι κυρώσεις που επέβαλαν οι δυτικές χώρες στη Ρωσία δεν έχουν το αποτέλεσμα που αναμενόταν και πως είναι οι ευρωπαϊκές οικονομίες που λαμβάνουν ισχυρότατο πλήγμα από όλη αυτή την τρέχουσα κατάσταση. Αυτό αναφέρει δημοσίευμα στην ειδησιογραφική ιστοσελίδα Πρώτο Θέμα, που χρησιμοποιεί πληροφορίες από το Αθηναϊκό Μακεδονικό Πρακτορείο Ειδήσεων και που συνεχίζοντας γράφει πως ενώ έχει εκτιμηθεί ότι η ρωσική οικονομία θα συρρικνωθεί κατά 8,5%, τελικά το ποσοστό επανεκτιμήθηκε στο 6% λόγω του υψηλότερου επίπεδου από το προσδοκόμενο των εξαγών πετρελαίου και μη ενεργειακών προϊόντων. Χωρίς να μπούμε στη διαδικασία να αναφέρουμε περισσότερα νούμερα που πολύ πιθανόν να σας μπερδέψουν, να πούμε ότι η έκθεση έμεσα επενεί κατά έναν τρόπο τη ρωσική αντίδραση στις κυρώσεις της Δύσης και μάλιστα ο επικεφαλής οικονομολόγος του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, Πιέρ Ολιβιέ Γκουρανσά, μιλώντας στο Γαλλικό Πρακτορείο Ειδήσεων, είπε: «Η Ρωσική Κεντρική Τράπεζα και αυτοί που παίρνουν πολιτικές αποφάσεις μπόρεσαν να αποφύγουν τον τραπεζικό πανικό ή την κατάρρευση του χρηματοπιστωτικού συστήματος». Βέβαια, εξακολουθεί να προβλέπεται η σταδιακή πτώση της ρωσικής οικονομίας σε βάθος χρόνου, αλλά την ίδια στιγμή μιλάει και για τη μεγάλη ενεργειακή κρίση, στην οποία βρισκόμαστε ήδη μέσα, με αποτέλεσμα να υπάρχει αναφορά ακόμα και σε δελτίο για τη χορήγηση ενέργειας. Με απλά λόγια, η έκθεση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου λέει άχρηστους τους γραφειοκράτες των Βρυξελών που σκέφτηκαν να εφαρμόσουν αυτές τις οικονομικές κυρώσεις στη Μόσχα, που όμως πλήττουν περισσότερο εμάς, τους πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, παρά τη Ρωσία.